Πεντέλη. Ένα βασανισμένο βουνό, λες και βάλθηκαν οι βάνδαλοι αλλά και οι άρχους αρχές να το κάνουν εξαφανιστεί. Όμως μένει αγέροχος στη θέση του γιατί έχει τους ταξιάρχες. Οι Άγιοι Ασώματοι προστάτευσαν για ακόμη μια φορά την εκκλησία. Και τον υπέροχο Πλάτανο που από έφηβος πήγαινα περπατώντας τότε δάσος να φτάσω στο εκκλησάκι να ακούσω το νερό. Ξεχνιό μου. Νόμιζα ότι βρισκόμουν κάπου αλλού και όχι σε έναν αστικό ιστό. Υπόλογοι είναι όλοι αυτοί που σκόπιμα δεν μεριμνούν για την προστασία του βουνού και μόνο για προβολή τον εαυτό τους κάνουν σποραδικά αναδασώσεις για τα μάτια του κόσμου. Το βίντεό μας αλλά και οι φωτογραφίες του αγαπημένου Θρεψιάδη Στρατή δείχνουν τη γύμνια. Έλεος πια. Τι πρέπει να γίνει για να ξυπνήσουν και οι πλέον αδιάφοροι?